Τι είναι τα θέματα for you.gr? Το θέματα for you.gr είναι το site που προωθεί τη διάδοση ελεύθερης γνώσης. Όμως παράλληλα δίνει τη δυνατότητα στα φροντιστήρια και καθηγητές ιδιαιτέρων να διαφημιστούν εντελώς δωρεάν. Πώς μπορώ να διαφημιστώ στα θέματα for you.gr σαν καθηγητής ή σαν φροντιστήριο? Πρώτον, σας δίνει τη δυνατότητα να καταχωρήσετε εντελώς δωρεάν τα στοιχεία επικοινωνίας σας για να σας βρίσκουν ομαδετές, τηλέφωνο, email, τοποθεσία στο χάρτη κτλ. Άμα δεν θέλετε να φαίνονται αυτά τα στοιχεία, μην τα βάζετε. Μπορείτε να ανεβάζετε έγγραφα που να σχετίζονται με το εκπαιδευτικό υλικό της τρίτης λυκείου. Αυτό είναι πολύ δυνατό μέσω διαφήμισης από μόνο του. Γιατί σε κάθε έγγραφο μπορείτε να βάλετε το λογότυπο του φροντιστηρίου σας ή κινητό, αν είστε καθηγητής που παραδίδει ιδιαίτερα. Το κάθε έγγραφο, ανάλογα με τις προβολές και τις βαθμολογήσεις από χρήστες του θέματα for you.gr, ανεβάζει status και ανεβαίνει πιο ψηλά στις μηχανές αναζήτησης του site. Με αποτέλεσμα, ένα επιτυχημένο θέμα μπορεί να σας κάνει τέτοια διαφήμιση όσο και μια μεγάλη πολυδάπανη διαφημιστική καμπάνια. Η δαπάνη για διαφήμιση είναι πεταμένα λεφτά. Αγοράζετε φυλάδια, τοποθετάτε στις οικοδομές και τέλος. Ένα ανεβασμένο έγγραφο στο θέματα for you.gr θα μείνει και θα συνεχίσει να σας προωθεί. Για τους 20 πρώτους που θα ανεβάσουν 20 λυμμένες ασκήσεις ο καθένας, δίνεται δωρεάν διαφημιστικός χώρος στη κεντρική σελίδα για όλο το 2013. Πόσο θα μου κοστίσει η συμμετοχή μου στο θέματα for you.gr? Είναι δωρεάν. Το θέμα που θα ανεβάσω θα συνεχίσει να ανήκει σε μένα? Ναι, τα θέματα for you.gr δεν παίρνουν, αλλά ούτε χωρούν σε κάποιον τα πνευματικά δικαιώματα πάνω στο έργο σας. Πώς κάνω εγγραφή, πώς ανεβάζω θέματα στο θέματα for you.gr? Παρακαλώ δείτε το επόμενο βίντεο.